Και θα μιλήσουμε με τον Γιώργο Αδαμίδη, που είναι πρόεδρος του Σωματείου ΔΕΗ Σπάρτακος και βεβαίως θα μας πει όλες τις εξελίξεις και τι αναμένεται να κάνουν οι εργαζόμενοι. Καλησπέρα, κύριε Αδαμίδη. Καλησπέρα, κύριε Χατζημίση, καλώς ήρθατε στο διευθυντικό σας. Λοιπόν, πού βρισκόμαστε, κύριε Αδαμίδη, αυτή τη στιγμή? Είμαστε στο ξεκίνημα διοργάνωσης του συλλαλητηρίου που θα γίνει στις 8 η ώρα στην πόλη του Αμιντέου. Mm-hmm. Και μετά στις 12 η ώρα το βράδυ ξεκινούν οι επαναλαμβανόμενες 48 απεργιακές κινητοποιήσεις που θα λάβουν χώρα σε όλο τον όμιλο της ΔΕΗ, δηλαδή στα ορυχεία, στους σταθμούς, στα δίκτυα μεταφοράς και διανομής, με ό,τι αυτό σημαίνει σε μια γενικευμένη απεργία. Mm-hmm. Και επειδή το ενδιαφέρον της κοινής γνώμης έγκυται γύρω από το αν θα υπάρχουν διακοπές ρεύματος, αν θα υπάρχουν blackout κτλ. Γιατί αυτό ενδιαφέρει. Δεν ενδιαφέρει το τι γίνεται, δυστυχώς ο αυτοματισμός έτσι λειτουργεί. Δεν ενδιαφέρει περί το τι σημαίνει αυτό το πράγμα και γιατί κάποιοι διαμαρτύρονται για αυτή την ιστορία, διαμαρτύρονται για τα μισθολογικά τους, για τα ασφαλιστικά τους. Γι' αυτό είστε εδώ για να μας τα πείτε, κύριε Αδαμίδη. Ναι, δεν έχουμε. Λέω λοιπόν ότι υπάρχει μια προσπάθεια από την πλευρά της κυβέρνησης να λειτουργήσει τον κοινωνικό αυτοματισμό, να εμφανίζονται καταναλωτές και κάποιες οργανώσεις να καταγγέλνουν την απεργία των εργαζομένων στη ΔΕΗ, ότι κατεβάζουν τις διακόπτες και δημιουργούν προβλήματα στις επιχειρήσεις και όλα αυτά τα πράγματα. Το οξύμορο είναι ότι διαβάζω τώρα μία ανακοίνωση του Εμπορευματοτεχνικού Επιμελητηρίου Θεσσαλονίκης, η οποία είναι σε τελείως αντίθετη, πώς το λένε, είναι τελείως αντίθετη από την ανακοίνωση του Εμπορευματοτεχνικού Επιμελητηρίου Κοζάνη. Mm-hmm. Το ΜΕΝ Επιμελητήριο Θεσσαλονίκης μας καταγγέλει ότι είμαστε προνομιούχοι και κρατάμε τους διακόπτες στα χέρια μας, ενώ αυτοί που γνωρίζουν τα πράγματα από μέσα, γιατί και οι άλλοι επιχειρηματίες είναι, και μικρομεσαία επιχειρηματίες, ενώ το Εμπορευματοτεχνικό Επιμελητήριο του Κοζάνης, προσεγγίζει διαφορετικά το ζήτημα. Και οι εμπορικοί σύλλογοι Κοζάνης, Τολεμαίδος, προκήρυξαν απεργία, που αυτό δεν έχει ξαναγίνει. Ένας ο ιδιωτικός τομέας, ο ιδιωτικός κλάδος και μάλιστα ο εμπορικός κόσμος να κλείνει τα μαγαζιά του για συμπαράσταση στην απεργία που κάνουμε εμείς, γιατί καταλαβαίνετε ότι αυτό, η απεργία αυτή που διοργανώνουν αυτοί και θα προχωρήσουν, καταλαβαίνετε ότι τα αποτελέσματα αυτής της απεργίας θα είναι θετικά για αυτούς τους ίδιους. Πώς, γιατί, με ποιο τρόπο? Με το γεγονός ότι αν αποτραπεί τελικώς η πώληση, είναι βέβαιο ότι θα αποτραπούν τεράστιες αυξήσεις οι οποίες έρχονται στην τιμή του ηλεκτρικού ρεύματος, έτσι όπως έχει γίνει σε όλη την Ευρώπη. Mm-hmm. Άρα εσείς διαμαρτύρεστε ότι με την πώληση θα έχουμε αλλαγές στα τιμολόγια της ΔΕΗ? Είναι βέβαιο αυτό, γιατί υπάρχουν παραδείγματα. Αν υπήρχε έστω και ένα παράδειγμα όπου είχαμε μείωση τιμολογίων από αντίστοιχες τέτοιου είδους δραστηριότητες σε επίπεδο Ευρωπαϊκής Ένωσης, τότε θα το είχε ως παράδειγμα καλό η κυβέρνηση, θα το χρησιμοποιούσε και εμείς δεν θα μπορούσαμε να το απαντήσουμε. Άρα λοιπόν δεν έχουμε, λέτε, τίποτα καλό να βγει από αυτήν την πώληση της μικρής ΔΕΗ. Να σας πω κάτι, υπάρχει ένα θέμα. Άλλο να έχεις, και πάλι δεν είναι στην ηλεκτρική ενέργεια και στο ηλεκτρικό ρεύμα, αυτός ο υποτιθέμενος ανταγωνισμός δεν λειτουργεί. Δηλαδή, αλλά σε κάθε περίπτωση για να λειτουργήσει ανταγωνισμός δεν μπορεί να μιλάς για ολιγοπόλια. Θα πρέπει να μιλάς για πολλές υποτίθεται επιχειρήσεις όπου θα ρίξουν την τιμή του προϊόντος. Mm-hmm. Στην περίπτωση μας δεν μιλάμε για προϊόν, μιλάμε για ένα κοινωνικό αγαθό που θα πρέπει να το απολαμβάνει το σύνολο των Ελλήνων καταναλωτών, να κάνουν τη θυσία με το νερό. Και νομίζουμε ότι αυτή είναι και η μεγάλη διαφορά. Δεν θα υπάρξει λοιπόν κανένα όφελος στον καταναλωτή. Απέναντίον θα υπάρχουν διπλασιασμοί των τιμολογίων. Μπορεί να δει κανείς χαρακτηριστικά το τι έγινε τον τελευταίο χρόνο στα τιμολόγια ρεύματος της Ισπανίας. Ναι. Και θα βγάλει ασφαλή συμπεράσματα. Άρα, κατά αυτή την έννοια, εμείς δεν προσεγγίζουμε το θέμα με όρους συντεχνίας, αλλά με όρους κοινωνίας. Κύριε Αδαμίδη, τι να περιμένουν λοιπόν οι καταναλωτές? Θα έχουμε διακοπές ρεύματος από αυτό το μεσάνυχτα? Αυτό θα εξαρτηθεί από το πώς θα διαχειριστεί αυτή την ζήτηση και την
τη διάθεση που υπάρχει από ηλεκτρική ενέργεια στο σύστημα. Ναι. Ήδη έχει γίνει μια σύσκεψη στο Υπουργείο, η ΔΕΗ, ο ΔΔΕ και ο ΑΔΜΕ, δηλαδή τα δίκτυα διανομής και μεταφοράς, ναι, ναι, προσπαθούν να δουν πώς θα αντιμετωπίσουν την απεργιακή κινητοποίηση που είναι υποχρεωμένη να αντιμετωπίσουν. Κύριε Δαμίδη, από το εξωτερικό, από Ιταλία, από Βουλγαρία, από Αλβανία και Σκόπια, από Τουρκία. Υπάρχουν αυτές οι δυνατότητες. Όπως έχει γίνει και σε άλλες περιπτώσεις. Κύριε Δαμίδη, η κυβέρνηση λέει ότι κάνετε σαμποτάζ κατά του κράτους. Εντάξει, αυτές είναι εύκολα κοιτάτα που μπορεί κανείς να λέει. Και εμείς λέμε ότι και η κυβέρνηση δεν νομιμοποιείται να το κάνει, διότι ένα μεγάλο θέμα, όπου η σημερινή ημέρα είναι και μέρα σημαντική, γιατί αντίστοιχη ημέρα πριν από 64 χρόνια δημιουργήθηκε η ΔΕΗ, mm-hmm, όπου συμφώνησε 380 μικρές ιδιωτικές εταιρείες και δημοτικές, οι οποίες κάλυπταν μόνο το 85% του πληθυσμού, συγγνώμη, το 55% του πληθυσμού. Έτσι μετά αναγκάστηκε η Κοζάνη, αναγκάστηκαν οι άλλες περιοχές, η Δράμα, να βρούνε πόρους έτσι ώστε να φτιάξουν, να κατασκευάσουν τις μονάδες. Κατασκευάστηκαν οι μονάδες ολόκληρη την επικράτεια και τώρα έρχονται αυτές να τις πουλήσουν. Μάλιστα. Εν αναμονή των εξελίξεων, λοιπόν, κύριε Δαμίδη. Βεβαίως, γιατί μόνο όφελο δεν θα έχει τον καταναλωτή. Εμείς δεν το προσεγγίσαμε, ξαναλέω, από όρους συντεχνίας, δεν μιλήσαμε καθόλου για τις δουλειές μας, γιατί αντιλαμβανόμαστε σε ποια ζούγκλα ζούμε. Όταν υπάρχουν πάνω από 1,5 εκατομμύρια άνθρωποι, δεν μπορεί ένας, ο οποίος έχει έναν εξασφαλισμένο μισθό, να διαμαρτύρεται για αυτό το πράγμα, σε αυτή τη φάση. Άρα επικοινωνιακά θα χάναμε, γι' αυτό και δεν το κάναμε. Όχι ότι δεν υπάρχουν αδικίες στα μισθολογικά της επιχείρησης. Ενδεικτικά να σας πω ότι ο πρόεδρος της εταιρείας, ο κύριος Ζερβός, παίρνει λιγότερα χρήματα από ένα τεχνίτη. Μάλιστα. Λοιπόν, εντάξει, κύριε Δαμίδη, είμαστε βεβαίως σε αναμονή, είμαστε και σε επικοινωνία. Εάν προκύψει βεβαίως κάτι, θα μας ενημερώσετε και θα ενημερώσουμε και εμείς με τη σειρά μας τους τηλεθεατές μας. Να σας ευχαριστήσω πολύ. Καλό σας απόγευμα. Γεια σας.